Είναι ένας από τους κορυφαίους πλαστικούς χειρουργούς. Έχει βραβευτεί με το Χρυσό Νηστέρι το 2014. Μοιράζει το χρόνο του ανάμεσα σε Ελλάδα και Βραζιλία. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Στεροδήμα, όπου έρχονται πάρα πολλοί ασθενείς από το εξωτερικό για να τους χειρουργήσετε. Θα ήθελα να μου πείτε από ποιες χώρες, τι ηλικίες και τι έρχονται να κάνουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι αλήθεια ότι το 2010 που επιλέξαμε την Ελλάδα και την Αθήνα σαν τόπο ίδρυσης της κλινικής πλαστικής χειρουργικής και ερχόμενοι από τη Βραζιλία μετά από παραμονή 15 χρόνων και εξασκήσεως του επαγγέλματος εκεί, δημιουργήσαμε μια κλινική στην οποία ασθενείς από το εξωτερικό, κυρίως από χώρες της Ευρώπης, της Μέσης Ανατολής και της Αμερικής, μας επισκέπτονται για να πραγματοποιήσουν αισθητικές επεμβάσεις με βάση την τεχνική μας, το Stroman Rich Lipograft, το οποίο σε απλά ελληνικά σημαίνει παίρνουμε το λίπος από τον ασθενή με μια απλή λιποαναρρόφηση, το εμπλουτίζουμε με τα βλαστοκύτταρα που ο ίδιος ο ασθενής έχει και το μεταμοσχεύουμε αναλόγως στην περιοχή που χρειάζεται. Μπορεί να χρειαστεί να γίνει ένα facelifting σε συνδυασμό με μεταφορά λίπους στο πρόσωπο. Μπορεί να κάνουμε μια αυξητική στήθους σε συνδυασμό με μεταφορά λίπους στο στήθος, χωρίς να εισάγουμε κάποιο ξένο ένθεμα. Και μπορούμε να κάνουμε τη γνωστή αυξητική γλουτών, την περίφημη τεχνική των βραζιλιάνικων γλουτών, με λίπος, με λιπομεταφορά στην περιοχή των γλουτών. Οι ηλικίες των ασθενών μας είναι από 17 μέχρι και 82 χρονών. Οι ασθενείς 82 ετών ήταν μία ασθενής από το Λονδίνο, η οποία ήρθε, έκανε κοιλιοπλαστική, λιποαναρρόφηση και αυξητική μαστού σε μία συνεδρία. Το ποσοστό των ασθενών που έρχονται από το εξωτερικό σε σχέση με το ποσοστό των ασθενών από την Ελλάδα είναι πολύ μεγαλύτερο? Στη δικιά μας κλινική έχουμε περίπου 60% ποσοστό των ασθενών που έρχονται από το εξωτερικό και ένα 40% ασθενών που έρχονται από την Ελλάδα. Οπότε μιλάμε καθαρά για ιατρικό τουρισμό. Νομίζω ότι το μέλλον της πλαστικής χειρουργικής στην Ελλάδα είναι συνυφασμένο με τον ιατρικό τουρισμό. Νομίζω ο τουρισμός και όλες οι υπηρεσίες που παρέχουμε στην Ελλάδα και ειδικά σε νησιά πρώτης γραμμής όπως είναι Μύκονος και Σαντορίνη να μας προσφέρει τη τεχνογνωσία έτσι ώστε να μπορέσουμε και εμείς να παρέχουμε ιατρικές υπηρεσίες βασισμένες και συνδεδεμένες με υπηρεσίες τουρισμού, που οι περισσότεροι ασθενείς μετά από 2 ή 3 μέρες που παραμένουν στην Αθήνα για παρακολούθηση μετά από ένα χειρουργείο μπορούν να επιλέξουν είτε τη Μύκονο είτε τη Σαντορίνη ή οποιοδήποτε άλλο νησί θέλουν, έτσι ώστε να μπορέσουν να περάσουν 4, 5, 7 μέρες αναλόγως στο πακέτο που επιλέγουν, για να μπορέσουν με την επάνωδό τους στη χώρα τους να έχουν πλήρως αποκατασταθεί όλη η μεταχειρουργική τους πορεία. Φαντάζομαι ότι το προφίλ των δικών σας ασθενών θα είναι κάποιες οικονομικής επιφάνειας πολύ καλής. Για να έρχονται στην Ελλάδα να χειρουργηθούν και μετά να κάνουν και διακοπές. Είναι αλήθεια αυτό. Το μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών μας που επιλέγουν να έρθουν σε αυτή την κλινική είναι γιατί πολύ απλά έχουν επιλέξει αφενός να χειρουργηθούν με την κορυφαία τεχνική που εφαρμόζουμε και αφετέρου γιατί θα θέλουν να βρίσκονται στην περίοδο τη μετεγχειρητική εκτός του περιβάλλοντος είτε του εργασιακού είτε του οικογενειακού. Πιστεύω ότι ακόμα και σήμερα μια επέμβαση πλαστικής χειρουργικής στις χώρες που μιλάμε όπως Μέση Ανατολή, στις χώρες από τη Μέση Ανατολή είτε από την Ευρώπη παραμένει κάπως ταμπού. Είναι τελείως διαφορετικό το να κάνεις μια πλαστική χειρουργική επέμβαση στη Βραζιλία, διότι στο Ρίο ντε Ζανέιρο χειρουργούνται και την επόμενη μέρα μπορεί να βρεθούν σε ένα δείπνο ή μπορούν να βρεθούν στο εμπορικό κέντρο για να πάνε. Και το συζητάνε, δεν έχουν κανένα πρόβλημα, θα το πούνε σε όλες τις φίλους. Υπάρχει ακόμα ένα μεγάλο ποσοστό ασθενών, κυρίως από χώρες της Μέσης Ανατολής, οι οποίες επιθυμούν κατά τη μεταχειρητική τους περίοδο να μην δούνε κάποιους γνωστούς. Από ποιες χώρες? Συνήθως το μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών που έρχονται είναι από Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Σαουδική Αραβία και Κουβέιτ. Αυτές είναι 3 χώρες. Είναι και γυναίκες και άντρες. Ένα ποσοστό 70% είναι γυναίκες και ένα ποσοστό 30% είναι άντρες.
Σε ό,τι αφορά τους Έλληνες και τις Ελληνίδες, έχουν μειωθεί αυτοί που έρχονται σε εσάς μετά την κρίση, όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης? Πολύ ωραία ερώτηση και σωστή ερώτηση. Τα στατιστικά τουλάχιστον της κλινικής της δικιάς μου, τα οποία στατιστικά όμως συμβαδίζουν και με τα στατιστικά της Ελληνικής Εταιρείας Πλαστικών Χειρουργών, είναι ότι υπάρχει μια μείωση στο ποσοστό των ασθενών που επιλέγουν επεμβατικές χειρουργικές επεμβάσεις. Δηλαδή επεμβάσεις που απαιτούν νοσηλεία, χειρουργείο, αναισθησία. Οι περισσότερες επεμβάσεις είναι μη χειρουργικές, όπως το διάσημο Botox που όλοι ξέρουμε, η τοποθέτηση ιαλουρονικού οξέως και κάποια peeling ή κάποια laser, τα οποία βοηθάνε στην βελτίωση της εξωτερικής εικόνας χωρίς να απαιτούν κάποιο χειρουργικό αποτέλεσμα, δεν χρειάζεται να μπουν μέσα στο χειρουργείο δηλαδή, και το κόστος φυσικά είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με μια χειρουργική επέμβαση. Είναι περισσότεροι εδώ οι άνδρες ή οι γυναίκες? Φυσικά και οι γυναίκες υπερτερούν. Μιλάμε και εκεί σε περίπου ποσοστό 70-75% είναι γυναίκες και 25 με 30% είναι άντρες. Όταν έρχονται σε εσάς, τι σας λένε? Ότι εγώ, ας πούμε, μάζεψα λεφτά παρότι δυσκολεύομαι, γιατί θέλω να νιώσω καλύτερα, να με βοηθήσει αυτό ψυχολογικά? Κοιτάξτε, στις εποχές του προ-κρίσης, δηλαδή πριν από το 2008, ο περισσότερος κόσμος, τουλάχιστον αυτό μου οδηγούνται συνάδελφοι, γιατί εγώ δεν ήμουνα την εποχή εκείνη στην Ελλάδα, είτε παίρναν κάποιο δάνειο, είτε χρησιμοποιούσαν την πιστωτική κάρτα και μπαίναν στη διαδικασία και κάναν κάποιο χειρουργείο χωρίς να το πολυσκεφτούν, χωρίς να ψάξουν να βρουν τα λεφτά. Τώρα, μετά το 2009, δυστυχώς η όλη διαδικασία έχει αλλάξει και για τους περισσότερους ανθρώπους είναι σημαντικό το τίμημα και σημαντική προσπάθεια για να μαζέψουν αυτά τα λεφτά. Παρ' όλα αυτά, βλέπω ότι έχω ασθενείς, παραδείγματος χάρη, που μπορεί να τους έχω δει το 2011, το 2012 και το 2013 λέω εντάξει, προφανώς θα έχει χειρουργηθεί κάπου αλλού. Έρχεται και λέει γιατρέ, εγώ μάζεψα τα λεφτά που χρειαζόταν, θέλω να χειρουργηθώ μαζί σας, μπορούμε να προχωρήσουμε. Οπότε πιστεύω ότι ένας ασθενής, αν θέλει να χειρουργηθεί, θα πρέπει να επιλέξει το σωστό γιατρό του, να έχει μια χημεία με το γιατρό. Εγώ λέω, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ο ασθενής να είναι 100% σίγουρος ότι θα είναι με μια ομάδα και έναν γιατρό και το νοσοκομείο, το ίδρυμα που θα μπορέσει να του δώσει την εμπιστοσύνη. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρώτο μου περιστατικό που χειρούργησα το 2004 στη Βραζιλία, στο Ρίο ντε Ζανέιρο. Ήταν μια κοπέλα 17 χρονών από τις φαβέλες. Τότε ως ειδικευόμενος εγώ είχα τελειώσει την ειδικότητά μου στο Λονδίνο και σαν ειδικευόμενος που μου έκανε τη μεγάλη τιμή ο προφέσορ Ιβο Πιταγγί να με καλέσει στην ομάδα του, όταν τη χειρούργησα τη ρώτησα, μα εσύ είσαι 17 χρονών, σε βοήθησαν οι γονείς σου? Ποιος? Όχι, έχω μαζέψει τα 3 τελευταία χρόνια τα λεφτά που απαιτούνται έτσι ώστε να προβώ και να κάνω αυτή την επέμβαση. Μα λέω, δεν θέλεις να σπουδάσεις, είναι πολύ σημαντικό να κάνω πρώτα αυτή την επέμβαση και μετά βλέπουμε. Οπότε βλέπετε είναι διαφορετική η φιλοσοφία αναλόγως τη χώρα που προέρχεται στο τι προτεραιότητες βάζουν. Να μου πείτε για τη μέθοδο που χρησιμοποιείτε, για το λίπος που αφαιρείτε, που το εμπλουτίζετε με βλαστοκύτταρα. Ποια είναι τα υπέρ αυτής της μεθόδου σε σχέση με αυτή που ξέρουμε, που είναι ευρέως γνωστή και τα ενθέματα, κατά κύρια βάση σιλικόνης που βάζουν? Κοιτάξτε, η λιπαναρρόφηση έχει περιγραφεί από τον προφέσορ Ιβζεράρντι Λούις το 1978 και έγινε ευρέως διαδεδομένη και γνωστή σε όλο τον κόσμο από το 1981 και μετά. Έχουν πραγματοποιηθεί εκατομμύρια επεμβάσεις λιπαναρρόφησης. Το πρόβλημα με τη λιπαναρρόφηση ήταν ότι παίρναμε το λίπος και στις περισσότερες περιπτώσεις του πετάγαμε. Δηλαδή δεν το χρησιμοποιούσαμε. Το 1983 άρχισε η διαδικασία της λίπομεταφοράς, που σημαίνει δηλαδή μεταμόσχευση του λίπους. Το λίπος το παίρνω από τη μία μεριά του οργανισμού, δηλαδή εγώ έχω έναν ασθενή, του λέω πού σου ενδιαφέρει, πού είναι το πρόβλημά σου, πού νομίζεις ότι είναι τα ψωμάκια σου, είναι η κοιλιά σου. Επιλέγουμε την περιοχή αυτή μαζί, βέβαια του συστήνω και εγώ τι ακριβώς και πόσο πρέπει να πάρουμε και από εκεί και πέρα το μεταφέραμε σε κάποιο άλλο σημείο του οργανισμού, είτε στο πρόσωπο, είτε στο στήθος, είτε στο γλουτό, όπως είπαμε. Το πρόβλημα
ήταν η επιβίωση αυτού του λίπους. Δηλαδή με την κλασική τεχνική που παίρναμε το λίπος και το μεταμοσχεύουμε, χωρίς καμία επεξεργασία, είχαμε αποτελέσματα επιβίωσης του λίπους 25 με 30%. Δηλαδή από τα 100 ml απλά που βάζαμε, μόνο τα 30 ml, 25 με 30 ml επιβιώνανε. Μέσα σε πόσο διάστημα? Αυτό μέσα στον πρώτο μήνα του φαίνεται. Τόσο γρήγορα. Ναι. Οπότε ο περισσότερος κόσμος δεν πίστευε πια σε αυτή τη τεχνική, γιατί σου λέει: μπήκα σε μια διαδικασία, ταλαιπωρήθηκα και το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό το αναμενόμενο που είδα την πρώτη μέρα. Γιατί σταδιακά το λίπος απορροφόταν με αποτέλεσμα να μην είχε το τελικό αποτέλεσμα. Το 2005, όταν ξεκινήσαμε και εμείς τη διαδικασία αυτή της λιπομεταφοράς, βλέπουμε τα αποτέλεσματα, οι ασθενείς δεν ήταν χαρούμενοι. Δηλαδή, ενώ βλέπανε οι γιατροί ήταν πάρα πολύ ωραίο την πρώτη εβδομάδα, αλλά τώρα στο μήνα δεν είναι καλό το αποτέλεσμα. Τι έγινε, κάτι δεν πήγε καλά, φταίω εγώ, δεν έκανα κάτι καλά. Μπήκαμε στη διαδικασία, κάναμε κάποιες έρευνες και τα βλαστοκύτταρα είναι πολυδύναμα κύτταρα, τα οποία είναι λιποκύτταρα στην ουσία από τον ίδιο μας τον οργανισμό, που μπορούν να επιβιώσουν κάτω από συνθήκες μεταμόσχευσης για περισσότερο διάστημα από τα κλασικά λιποκύτταρα. Άρα, όσα περισσότερα λιποκύτταρα έχεις και όσο περισσότερα βλαστοκύτταρα έχεις, τόσες είναι περισσότερες πιθανότητες το λίπος να επιβιώσει. Κάναμε τα πειράματα αυτά το 2005, ξεκινήσαμε. Τα 2009 έγιναν τα πρώτα περιστατικά στη Βραζιλία, στο Ρίο ντε Τζανέιρο, και οι μετρήσεις μας έδειχναν ότι έχουμε πάνω από 85 με 90% επιβίωση. Δηλαδή στα 100 ml είχαμε 85 έως 90 ml επιβίωση. Αυτό είναι μια μεγάλη και τεράστια πρόοδος. Ο εμπλουτισμός γίνεται εκτός ή γίνεται... Μέσα στο χειρουργείο, τεχνική έχει περιγραφεί, όλα έχουν περάσει, τα μηχανήματα που χρησιμοποιούμε έχουν το αμερικανικό FDA και το ευρωπαϊκό CE, δηλαδή έχουν περάσει μια διαδικασία αδειοδότησης έτσι ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν μέσα στο χειρουργείο. Αυτή η τεχνική δεν τη χρησιμοποιώ μόνο εγώ, εμείς την επινοήσαμε και την πατεντάραμε, γιατί αυτή η τεχνική έχει πατενταριστεί και έχουν γίνει πάνω από 60 μελέτες, τις οποίες έχουμε δημοσιεύσει στα πιο έγκριτα αμερικάνικα και βρετανικά και βραζιλιάνικα έντυπα της πλαστικής χειρουργικής, και από εκεί και πέρα η επεξεργασία αυτών των βλαστοκυττάρων παίρνει περίπου 1 με 1,5 ώρα, δηλαδή την ίδια ώρα που εγώ κάνω τη λιποαναρρόφηση, υπάρχει μια ομάδα μέσα στο χειρουργείο, επεξεργάζεται αυτό τον ιστό και μέσα σε 1 με 1,5 ώρα μου το δίνει πίσω σε μένα στα χέρια μου, έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσω είτε για να εμπλουτίσουμε το πρόσωπο με λίπος, είτε το στήθος, είτε τους γλουτούς. Τώρα το σημαντικό με τα ενθέματα, πίσω στην ερώτησή σας, είναι ότι τα ενθέματα είναι ένα ξένο σώμα. Οποιοδήποτε ξένο σώμα βάζεις στον οργανισμό σου, υπάρχουν περιπτώσεις είτε να απορριφθεί, είτε να δημιουργηθεί μια κάψα μεταγχειρητική, είτε να γίνει κάποια μόλυνση. Υπάρχουν βέβαια και περιστατικά τα οποία δεν έχουν ικανές λιποαποθήκες. Αυτό δηλαδή δεν υπάρχουν. Ρωτήσω, αν κάποιος δεν έχει λίπος, να αφαιρέσετε, τι κάνετε? Σε αυτή τη διαδικασία μπορούμε να βάλουμε ένα πολύ μικρό ένθεμα σαν βάση και να χτίσουμε γύρω-γύρω το στήθος με μικρότερη ποσότητα λίπους, γιατί οποιονδήποτε ασθενή και 40 και 45 και 50 κιλά θα βρούμε κάποιο λίπος. Δηλαδή με 150-200 ml θα μπορέσουμε να τα αφαιρέσουμε. Άρα μπαίνουμε στη διαδικασία που λέγεται composite breast augmentation στα αγγλικά, δηλαδή είναι μια σύνθετη αυξητική στήθους. Χρησιμοποιούμε σαν βάση ένα μικρό ένθεμα, έτσι ώστε ο ασθενής να μην αισθάνεται ότι έχει, γιατί λεπτός ασθενής σημαίνει ότι έχει και λεπτό μαστό στις περισσότερες περιπτώσεις. Αν βάλεις ένα ένθεμα φαίνεται πάρα πολύ ψεύτικο. Άρα βάζουμε ένα πολύ μικρό ένθεμα και κάνουμε επένδυση όλου του ενθέματος γύρω-γύρω με το λιπόδι ιστό με βλαστοκύτταρα που επεξεργαζόμαστε την ίδια στιγμή στο ίδιο χειρουργείο. Αν έρθει μία ασθενής και σας ζητά, ή ένας ασθενής, γιατί έρχονται και άντρες, όπως μου είπατε, και σας ζητήσει κάτι το οποίο το θεωρείτε υπερβολικό, ότι φαίνεται ότι θα παραμορφωθεί ίσως, τι κάνετε σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση πολύ ευγενικά ακούω τον ασθενή, γιατί είναι πολύ σημαντικό εμείς οι γιατροί να ακούμε τον ασθενή, να ακούσουμε τους προβληματισμούς τους, να ακούσουμε τις ιδέες που έχουν πάνω στην πλαστική χειρουργία, γιατί ξέρετε σήμερα ο ασθενής είναι πολύ καλά πληροφορημένος. Το ίντερνετ και γενικά όλα τα μέσα ενημέρωσης ενημερώνουν πια πολύ καλά τον ασθενή σχετικά με όλες τις επεμβάσεις που υπάρχουν. Από εκεί και πέρα ο ασθενής πρέπει να επιλέξει και να δει το γιατρό που θέλει
να προβεί στην επέμβαση. Στην περίπτωση που με επιλέγει και έρχεται ο ασθενής στο ιατρείο, κάθομαι, ακούω, παίρνω ένα πολύ καλό ιστορικό να ξέρω ακριβώς όχι μόνο το ιατρικό το ιστορικό, αλλά και όλους τους άλλους προβληματισμούς τους. Εμείς, ξέρετε, η πλαστική χειρουργική είμαστε και λίγο, παίζουμε το ρόλο του ψυχολόγου και του ψυχιάτρου, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αφουγκραστούμε τις ανάγκες του κάθε ασθενή και πολύ ευγενικά, αν κρίνω ότι δεν πρέπει να χειρουργηθεί ή αν αυτό που θέλει να κάνει είναι κάτι υπερβολικό, του εξηγώ για ποιο λόγο δεν πρέπει να προβεί σε αυτή την επέμβαση και δεν επιλέγω να χειρουργήσω τον ασθενή αυτό. Κάνει θαύματα η πλαστική χειρουργική, δηλαδή κάποιος θα έρθει με κοιλιά και θα φύγει σαν να γυμνάζεται πολλά χρόνια, αυτό που λέμε το six pack, ή μια γυναίκα θα βγει με ένα φιδίσιο κορμί, με μεσούλα λεπτή, γίνονται αυτά? Κοιτάξτε, σήμερα η πλαστική χειρουργική έχει φτάσει σε τέτοια επίπεδα που οι νέες τεχνικές και η τεχνολογία που έχουμε στα χέρια μας μπορεί να δημιουργήσει πολύ καλύτερα τελικά αποτελέσματα σε σχέση με πριν 2 δεκαετίες ή σε σχέση με την τελευταία δεκαετία. Το θέμα σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι να επιλέξουμε σωστά τον ασθενή. Δεν μπορεί οποιοδήποτε ασθενής υπέρβαρος να μπει στη διαδικασία και να κάνει το λεγόμενο six pack. Έτσι. Πρέπει να υπάρχουν κάποια κριτήρια που να επιλέγουμε στο κάθε ασθενή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχει το τελικό σωστό αποτέλεσμα και φυσικά ο ασθενής να καταλάβει ότι το αποτέλεσμα που εμείς καταφέρουμε να του δώσουμε, πρέπει να το διατηρήσει. Έτσι. Δεν σημαίνει ένας ασθενής που θα μπει στη διαδικασία, θα κάνει ένα six pack ή θα κάνει μια λιποαναρρόφηση και θα αφαιρέσουμε το τοπικό λιποδυστροφικό πάχος που έχει, εάν δεν προσέξει, εάν δεν ασκηθεί, αν δεν έχει ένα τρόπο, μια δίαιτα, διατροφή σωστή, δεν θα παραμείνει αυτό το αποτέλεσμα. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό και εγώ πάντα λέω στους ασθενείς μου και η ομάδα μου ότι από τη στιγμή που θα μπείτε στη διαδικασία και θα κάνετε ένα investment, δηλαδή μια τοποθέτηση χρημάτων για να μπείτε στη διαδικασία να χειρουργηθείτε, καλό είναι να είσαστε προετοιμασμένοι ώστε να μπορέσετε να διατηρήσετε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι κρίμα να μπείτε στη διαδικασία ενός χειρουργείου και μετά από 1-1,5 χρόνο, είτε βάζοντας 10-15 κιλά, είτε μη τηρώντας κάποιους βασικούς κανόνες άσκησης, που είναι 1 χιλιόμετρο, 2 χιλιόμετρα βάδηση την ημέρα ή κάποιο διάδρομο ή κάποιες ασκήσεις, είναι λογικό ότι θα επανέλθει και το αποτέλεσμα δεν θα διατηρηθεί. Κύριε Σταυροδήμα, σας ευχαριστούμε πολύ που μιλήσατε στο CNN Greece. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση.